Πάλι επιθυμία του γαμπρού, θα παίξουμε ένα κομμάτι από τον Ερωτόκριτο του Βιτσέρζη Κορνάρου. Είναι η κοντορομαχία που έκαμε σπεδόλιοντας με το Χαρίδημο. Όταν ήταν η αρετούσα ερωτευμένη με τον Ερωτόκριτο, ήταν απαγορευμένος έρωτας, γιατί εκείνη ήταν πριγκίπισσα, κόρη βασιλιά. Ο Ερωτόκριτος ήταν ένας απλός άνθρωπος, φτωχός. Ο πατέρας του ήταν βοηθός στο παλάτι του Ηράκλειτου. Ο βασιλιάς αρετούσε την αρετούσα, είναι το παιδί μου έχεις, αλλά αυτή εννοείται ότι δεν του έλεγε. Και αποφάσισε να διοργανώσει κοντορομαχίες, να μαζόξει όλα τα αργόπουλα της περιοχής, και όποιο αργόπουλο νικούσε στην κοντορομαχία θα έπαιρνε δώρο μια χρυσή τζόγια φτιαγμένη από τα χέρια της αρετούσας. Η τζόγια είναι ένα στεφάνι. Όταν λοιπόν πήραν μέρος όλα τα αργόπουλα του Βυζαντίου, της Μυτιλήνης, της Πάτρας, της Τσίπρου, ο δικό μας ο Χαρίδημος της Κρήτης, ο Σπιδόλιοντας, ο αφέντης της Καρομανίας, της πρώην Τουρκίας, εζήλευε ο Σπιδόλιοντας του Χαρίδημου του Εργόπουλου της Κρήτης και ήθελε να τον σκοτώσει και έλεγε ψώματα. Και ο Χαρίδημος σε προσβάρδιξε. Ο βασιλιάς τον λέει: αφήστε παιδί μου τις διαφορές σας, γιατί σήμερα είναι κοντορομαχίες. Και αύριο θα λύσει τις διαφορές, αλλά αυτοί δεν θέλανε. Και έτσι ο βασιλιάς έδωσε την άδεια να μονομαχήσει ο Χαρίδημος με τον Σπιδόλιοντα. Αυτό λέει το τραγούδι, τη μονομαχία. Ως είδεν ο Σπιδόλιοντας τα αίματα και τρέχουν, στο στήθος του και στο μερί και το κορμί του βρέχουν. Εμούγκρισε ταράχτηκε και σαν λιοντάρα γυριεύει, και ένα βαρύ του κριτικού το ποναβρί γυρεύει. Εδάκανε τα χείλια του, μέσα η καρδιά του βράζει, δράκοντας κι όχι ανθρωπινό το πρόσωπο του μοιάζει. Εμάζοξε σαν το θεριό όλη τη δύναμή του, κι όσο μπορεί ψηλά ψηλά σηκώνει το σπαθί του. Κι από όποια τρέχει απάνω του με τα αγριωμένο χέρι, και ξάμωσε να του βαρύσει τη κεφαλή στα μέρη. Κι ο κριτικός ο γλίγορος σηκώνει το σκουτάρι, βάνει το μπρος στην κεφαλή την κοπανιά να πάρει. Και πέφτει κάτω το μισό, το άλλο μισό πομένη, και βρέθηκε τη χέρα του λιγάκι ραβωμένη. Τότε σαν είδο κριτικός και το σκουτάρι χάσε, ήσαν μόνο πόλεμα και άλλη βουλή πιάσε. Πια βήματος εγίνησε και πια φωδά μαλώνει, ζάλο δεν κάνει ο πίσω πλέον, όλο κι ο μπρος σημειώνει. Και δεν του φαίνεται καιρός να στέκει μανιμένη, πόδα στο πόδα έδωθε και πάντα μέσα μπαίνει. Στρέφεται χάμε και θωρεί και το κορμί μολώνει, και με μεγάλη μαστοριά στα πόδια του ξαμώνει. Έθαρεψε ο Σπιδόλιοντας και εκεί θέλει να του δώσει, και χαμηλώνει τα αρματά να μην τον εραχώσει. Τότε στου Χαριδημού του θα γινώνει η ώρα, να δώσει τέλος η Θημαλιάς να κατατάξει χώρα. Και σήκωσε σαν να στραπεί το γλίγορο χέρι, ως Αντωνίδε ανοιχτό εις τη κεφαλή στα μέρη. Και δείχνει όλο το σπαθί εις το λαιμό από κάτω, συχνό τον αποκίνησε από την αγήματο.
Αγκανίστη 3 φορές το φοβερό του στόμα και βρόντιξε το ουρανός και σχίστηκε το χώμα και με μεγάλη ταραχή και ρούκρισμό το μάτι έπηγε μαύρη του ψυχή στο βουλισμένο μάτι και εκείνος που ήταν φοβερός κι απόλυτον τρέμα σήμερον κυλίστηκε εις της άρκας του το αίμα και σήμερον κοινή ψυχή το άνθρωπο δεν δίλια πάει να βρει του χαροντά αμαυρισμένα σπήλια κι ένα μεγάλο θαύμασμα εκείνη την ώρα εφάνει τα λόγω του σφιδόλιοντα τις άρχες του δακάνει. Όση ώρα με πολέμανε, αντρεύγε τον να λύσει, να πάει στον αφέντη του να τον βοηθήσει. Ως αν εμίσεψε η ψυχή και πήγαινε στον άδει, πέφτει κι αυτό, χάμε ψοφά, τελειώνει συνομάδι. Επόθανε ο σφιδόλιοντας και τέλειωσε τριχωρόνος κι έφυγε στον τόπο του πρίκες πολλές και πόνους κι έπεσε εκείνο το θεριό που όλοι τον ετρομάσα κι οι αντριές και οι δύναμες σαν έφαρα επεράσα. Ενίκησε ο κριτικός, λαβομαθιά δεν έχει, μόνο μια μικρή πληγή και λίγο αίμα τρέχει